Αισθάνεσαι άβολα? Αισθάνομαι περίεργα, αισθάνομαι λίγο αστεία. Γιατί κάπως σε αυτή την καρέκλα, όσο καιρέμουν πέρυσι, δεν είχα κάτσει ποτέ. Είχα κάτσει εκεί λίγο πάνω, δίπλα, αυτά τέτοια. Αλλά σε αυτή την καρέκλα δεν είχα κάτσει. Και την έβλεπες με δέος? Την έβλεπα με δέος. Ναι. Και τώρα μου φαίνεται περίεργο. Γιατί? Έλα, αφού και εσένα σου φαίνεται περίεργο. Ούτε εγώ κάτσα την καρέκλα. Θέλει. Όχι. Θέλεις να μέρη? Είμαι καλά. Είναι όλα καλά. Μια χαρά. Ήρεμα. Ήρεμα, ναι. Τι διαφορετικό έχει γίνει στη ζωή σου από πέρσι? Τι διαφορετικό έχει γίνει στη ζωή μου από πέρυσι? Ξέρω εγώ. Ξεκίνησα χώρο που είναι τέλειο. Πράγμα, φανταστικό. Υπέροχο. Πήρα ένα καινούριο καναπέ και βγήκε το Masterchef. Αυτά έχουν συμβεί. Εγώ θέλω να ξεκινήσουμε με το Masterchef. Πώς είναι, ρε παιδί μου, επειδή τώρα τα επεισόδια που βλέπουμε έχουν γυριστεί πέρσι. Πριν έρθω εδώ. Πριν έρθεις εδώ. Ναι. Και μάλιστα βέβαια όχι όλα. Όχι όλα, όχι τώρα. Η τελική φάση θα γυριστεί φέτος. Θα γυριστεί φέτος κοντά στην ημέρα της προβολής. Πότε θα γυρίσετε την τελική φάση? Ακόμα δεν το έχουμε κανονίσει, αλλά επειδή έχει ακόμα τουλάχιστον ένα μήνα και μέχρι να τελειώσει. Γύρω στο τέλος Φλεβάρι, ας πούμε, εκεί μέσα στο Φλεβάρι. Ναι, μπορεί τις πρώτες μέρες του Μάρτη. Πώς σου φαίνεται? Να το βλέπω. Ναι. Έχω μια αποστασιοποίηση. Επειδή έχει περάσει και για μένα καιρός. Μπρέκτ. Ναι, αυτό. Το βλέπω και στα τηλεθεάτρια. Δεν ήξερα και όλα αυτά που γινόντουσαν έξω από την κουζίνα. Τι γινόταν στο σπίτι, τι λένε τα παιδιά στα Q που τους κάνουν τα μόνα τους. Δεν ήξερα δηλαδή τις συντριγκούλες και όλα αυτά τα πράγματα καθόλου. Εμένα μου το παίζανε κύριοι όλοι, αγαπημένοι και τέτοια. Δεν είχα ιδέα. Τώρα έχω καταλάβει δηλαδή και λίγο περισσότερους παίκτες. Ενώ τους γνώριζα, τους είχα τέλος πάντων όλους εκεί μπροστά μου 3 μήνες σχεδόν. Αλλά το βλέπω έτσι λίγο και στα τηλεθεάτρια. Είχα πάρα πολύ αγωνία για τα πρώτα επεισόδια. Η πρεμιέρα πώς ήταν? Η πρεμιέρα ήταν παραμονή Χριστουγέννων, ας το θυμηθούμε αυτά. Και πού την είδατε, ας πούμε? Στο σπίτι, με τους γονείς. Κανονικά όπως θα περνάγαμε παραμονή Χριστουγέννων, απλά 10 και 20 σταματούσαν οι κουβέντες και ήμασταν όλοι έτσι. Νομίζω ότι είχαν αντίστοιχη αγωνία και οι δικοί μου για να το δουν. Γιατί είχε περάσει και καιρός, ήξεραν μόνο αυτά που τους μετέφερα εγώ. Πάντα είμαι λίγο αγχώδης επαγγελματικά. Και όλοι είχαν έτσι μια αγωνία. Τι σου λένε οι δικοί σου? Τα σχόλια, Ναι. Και για σένα και για το παιχνίδι. Λοιπόν. Είναι καλά τα σχόλια. Τώρα δεν ξέρω πόσο αντικειμενικό είναι αυτό, βέβαια, έως και καθόλου. Ωραία, πες μου. Όχι, άμα κάτι δεν αρέσει τη μαμά θα το πει σίγουρα. Ναι. Όχι, άμα κάτι δεν αρέσει τον μπαμπά θα το πει. Ο μπαμπάς περισσότερο. Η μαμά είναι φίλη μου όλες τις ώρες. Ο μπαμπάς κάνει και το πιο αυστηρό κριτήριο. Ο Μύρονας τι σου λέει? Και ο Μύρονας είναι από τους πολύ αυστηρούς. Είναι στην πάντα των αυστηρών. Πολύ. Γενικά αυτό που τους βγαίνει σαν αίσθηση είναι ότι όλη αυτή η δουλειά έχει γίνει μια αξιοπρέπεια εκ μέρους μου. Ότι έχω προσπαθήσει να κάνω κάτι που δεν είχα ξανακάνει ποτέ και να το κάνω όσο πιο αξιοπρεπώς γίνεται και να στηρίξω αυτό που μου ζήτησα να κάνω. Αυτό καταλαβαίνω. Δηλαδή ότι είσαι ok στο ρόλο σου. Αυτό. Εσύ, ρε παιδί μου, επειδή ό,τι έχεις κάνει, ας πούμε, ή εδώ που στο πρωινό στην ομάδα μας, ή ας πούμε στο ΜΑΤ που παρουσιάζεις μουσικές εκπομπές, ή ας πούμε και που έκανες στα backstage των shows, ήταν κάτι live, κάτι πιο. Αυτό είναι λίγο πιο έξω από αυτά που είχες κάνει μέχρι τώρα. Εντελώς έξω από αυτά που είχα κάνει τώρα. Εσύ πώς αισθάνεσαι πάνω σε αυτό και όταν το γύρισες και τώρα που το βλέπεις, ας πούμε? Σου πάει ή πιο εύκολο ή πιο δύσκολο? Πιο εύκολο ή πιο δύσκολο? Εμένα μου κάνει πιο δύσκολο το μαγνητοσκοπημένο και το μοντάζ και όλο αυτό το πράγμα. Μου κάνει πιο δύσκολο ακριβώς γιατί έχω σχεδόν μεγαλώσει στο live από 20 ας πούμε χρονών. Μου φαίνεται πολύ πιο απλό, πιο οικείο. Και αυτό ήταν αρκετά δύσκολο γιατί δεν το είχα συνηθίσει, είχε κείμενα. Είχε πολύ συγκεκριμένο ρόλο. Πρέπει να είμαι λίγο πιο στιβαρή σαν προσωπικότητα. Που ξέρετε, καμιά φορά εγώ δεν είμαι πολύ. Και ήταν δύσκολο. Γιατί θα πρέπει να είσαι πιο στιβαρή? Πρέπει να σου πω κάτι. Η Μανολίδου όταν το έκανε. Είναι ο χαρακτήρας της έτσι. Δηλαδή την έχουμε δει και σε άλλα παιχνίδια. Ήταν πραγματικά πολύ σοβαρή και πολύ κοφτή και λίγο Γερμανίδα. Μα της βγαίνει γλυκύτητα. Εσύ είσαι πιο παιχνιδιάρα. Πιο γλυκά, ωραία. Στα masterclass, έτσι λίγο ξεδιπλώνομαι, κάνω 2-3 χαζά. Και όταν περνάω από τους πάγκους, μπορεί όλο αυτό να είναι λίγο πιο ελεύθερο. Αλλά νομίζω ότι θα ήταν και λάθος επαγγελματικό εκ μέρους μου να πάω να το κάνω αυτό το πράγμα με το στυλ μου. Γιατί το στυλ μου θα ήταν. Παιδιά, έχετε 2 λεπτά ακόμα. Όχι, παιδιά. Μπορείτε να τελειώνετε. Σας παρακαλώ, αγχώνομαι. Δηλαδή θα ήταν λίγο άκυρο για το κόνσεπτ. Δεν νομίζω ότι θα το έκανα καλά αν πήγα να το κάνω σαν εμένα. Τύπου 10 λεπτάκια, Σου αρέσει όμως αυτό τώρα που κάνεις κάτι το οποίο δεν είσαι πραγματικά ο χαρακτήρας σου?
είναι ο χαρακτήρας μου σε μια άλλη του εκδοχή, έτσι το έχω σκεφτεί. Ναι. Γιατί δεν είναι χαϊχούι μόνο όλη η κατάσταση, όταν το απαιτεί είμαι πολύ σοβαρή και πιο στιβαρή. Οπότε είναι μια άλλη δική μου εκδοχή. Και ακόμα και ο τόνος της φωνής, όταν είναι πιο γλυκός, διαφοροποιείται. Μπορεί σε ένα κείμενο δηλαδή το οποίο είναι ίδιο, διαφορετικά να το διαβάσεις εσύ, με το μάτι που θα κλέψεις, κάνει την τσαχμινιά. Ήγεσαι, Μέρη, άγχος πρώτον για τα νούμερα τηλεθέασης, γιατί είναι prime time, καλώς κακώς στο πρώτο κανάλι της χώρας, για τη σύγκριση που θα μπορούσε να γίνει ανάμεσα σε εσένα και στις άλλες παρουσιάστρες, δηλαδή την Μπεκατόρου ή την, πώς λένε, την Μανολίδου, για την κριτική, αν θα σου λέγανε καλές κακές κριτικές, είχες αγωνία, ας πούμε, για όλα αυτά. Αυτό το κομμάτι της κριτικής και το πώς θα το αντιμετώπιζα και της σύγκρισης ήρθε λίγο πιο μετά. Δηλαδή έγινε πρώτα η πρόταση και όταν άρχισα να το ψιλολέω στους δικούς μου, με ρωτάγανε αυτό το πράγμα. Και οι δημοσιογράφοι με ρωτάγανε αυτό. Πώς σου φαίνεται θα συγκρίνω με την Ευγένεια Μανολίδου. Και αυτό μπήκε λίγο μετά. Ήταν λίγο σαν ψήλοι στα αυτιά μου μπήκανε όλη αυτή η κατάσταση. Η οποία μου φαίνεται πάρα πολύ φυσιολογική και αναμενόμενη και θα το έκανα κι εγώ σαν τηλεθεατής οπωσδήποτε. Απλά δεν είναι καθόλου υγιής η διαδικασία να προσπαθήσεις να κάνεις κάτι σκεπτόμενος ότι πρέπει να το κάνεις καλύτερα από κάποιον άλλον. Ναι, διαφορετικά. Πρέπει να το κάνεις διαφορετικά και όσο καλύτερα μπορείς εσύ. Οπότε ξεκίνησα εγώ με αυτό όλο και όλα τα υπόλοιπα μου φαίνονται πολύ φυσιολογικά και αναμενόμενα. Πάντως δεν έχει πει κανείς κάτι κακό, δηλαδή δεν έχω διαβάσει κάτι ή να ακούσω κάτι κακό, ας πούμε. Και εγώ περίπου την ίδια πορεία έκανα στο Δημήτρη τις προάλλες του στην Αμήνου. Δηλαδή του λέω εσύ που είσαι και φίλος μου αλλά και απ' έξω και στο χώρο και μπορείς να με δεις κι αλλιώς. Του λέω είμαστε ok, είναι εντάξει, ας πούμε. Χρειάζομαι κάποιον πιο εξωτερικό παρατηρητή για να μου το πει αυτό. Και νομίζω ότι όταν τελειώσει το MasterChef θα κοιτάξω λίγο πίσω να δω τι έχει ακουστεί συνολικά και να καταλάβω ποια είναι η γενική αίσθηση. Εσύ τώρα το επόμενο επαγγελματικό σου βήμα. Τι θα ήθελες να κάνεις? Τι θα ήθελες να είναι? Στην τηλεόραση πάντα λέμε. Ναι, υπάρχει τηλεόραση. Ραδιόφωνο κάνεις, Μέρη, τώρα? Ναι, κάνω κάθε μέρα στο μάτι. Κανονικά. Ναι, τα απογεύματα. Δεν μπορώ να σκεφτώ καθόλου. Με αγχώνει πάρα πολύ το μέλλον. Φαντάζομαι ότι δεν το έκανα ούτε τα προηγούμενα χρόνια. Δηλαδή, όταν πρώτο ξεκίνησα στην πανελλαδική τηλεόραση, τότε έλεγα λίγο χωρίς να πολύ ξέρω ότι θα μ' άρεσε να κάνω κάτι με μόδα, θα μ' άρεσε να κάνω κάτι με φαγητό. Σκορ. Κάναμε κάτι με φαγητό. Αλλά τώρα είναι τόσο δύσκολα τα πράγματα που δεν αφήνω τον εαυτό μου να σκεφτεί τι θα μπορούσα να κάνω στο μέλλον. Εσύ τι θα ήθελες, τι ονειρεύεσαι, ή ούτε αυτό το σκέφτεσαι? Έχεις τόσο τρομοκρατηθεί? Έχω λίγο τρομοκρατηθεί. Τώρα που με το MasterChef έχεις χρηστεί πια παρουσιάστρια, δηλαδή. Ρε παιδί μου, εντάξει, το μάτι είναι ένα μικρό κανάλι που κάνατε. Μιλάω τώρα από τα μεγάλα κανάλια. Στα μεγάλα κανάλια μέχρι στιγμής ήσουν στα παρασκήνια, σε μια ομάδα, δεν ήσουν παρουσιάστρια. Τώρα είσαι παρουσιάστρια. Είσαι παρουσιάστρια ενός prime time προγράμματος. Εάν το επόμενο σου βήμα, ας πούμε, θα ήθελες πάλι να είναι πρωταγωνιστικός ρόλος ή δεν μπορούσες πάλι να πας σε μια ομάδα να κάνετε κάτι, ας πούμε, να μην έχεις τον πρώτο ρόλο? Θα μπορούσα πολύ εύκολα, ούτως ή άλλως, γιατί και αυτό που γίνεται τώρα δεν είναι καθόλου πάνω μου. Δηλαδή, οι πρωταγωνιστές είναι. Κατά τη γνώμη μου, είναι και λίγο περισσότερο στους παίκτες. Και μετά είναι οι κριτές που έχουν όλο αυτό το πολύ σημαντικό ρόλο και να τους κρίνουν. Απλώς σημαίνει όσο περνούν τα επεισόδια, τόσο επικεντρώνεσαι. Δηλαδή, όσο πιο λίγοι είναι οι παίκτες, τόσο ξεχωρίζουν οι προσωπικότητες και θέλεις να μάθεις πιο πολλά, ποιοι είναι, τι είναι. Αυτό ισχύει γιατί και στην αρχή 50 άτομα είναι λίγο χαοτικό. Δεν καταλαβαίνεις ποιος είναι που να κοιτάξεις. Είναι λογικό. Οπότε αυτό το χρήσμα της παρουσιάστριας και τέτοια πάλι πάρα πολύ ομαδικό είναι και καθόλου πάνω μου νομίζω. Και σαφέστατα θα έκανα πράγματα με ομάδες και νομίζω ότι είναι και αυτό που μου αρέσει περισσότερο απ' όλα. Γιατί άμα είμαστε μαζί, γνωριζόμαστε καλύτερα, υπάρχουν ατάκες, υπάρχει χημεία, υπάρχει πέρα-δόθε. Είναι της παρέας. Είναι της παρέας. Είναι ζουζούνι. Άρα λοιπόν δεν, εντάξει, είπαμε μαγειρικό αυτό, εντάξει. Τι? Αυτά. Όχι, απάντησε κάτι μαγειρικό, κάτι σε τι εκπομπή θα ήθελε να κάνει. Όχι, μαγειρικό είπε, παλιά έλεγε. Μ' αρέσει η μόδα, μ' αρέσει η μουσική. Ναι, κάτι που να. Ένα τηλεπαιχνίδι θα έκανες? Ένα τηλεπαιχνίδι. Τι τηλεπαιχνίδι, το τροχό της τύχης? Ναι, κάτι πιο εξελιγμένο, Μέρη. Ναι, εννοείται. Κάτι που θα ήταν διασκεδαστικό, ωραίο, ψυχαγωγικό, φυσικά. Θέλετε να κάνω ένα τηλεπαιχνίδι, γιατί νύχτατε έτσι? Εμείς δεν έχουμε κανένα δικό μας, Μέρη, ξέρω εγώ. Εντάξει, ευχαριστώ. Νύχτατε έτσι και οι δύο. Τοποθετημένοι. Η καθημερινότητα σου τώρα πώς είναι? Σε λίγο καιρό θα ξαναρχίσουν τα γυρίσματα, οπότε φαντάζομαι θα αφοσιωθείς εκεί. Τώρα τι κάνετε?
Τώρα το πρωί που θα ξυπνήσω θα σας δω λιγάκι, μετά μπορεί να πάω για χορό. Θα κάνω δηλαδή κάτι έτσι λίγο με κίνηση το πρωί και μετά από το μεσημέρι και μετά ξεκινάνε με οι δουλειές μου και στο MAD, γιατί συνεχίζω να κάνω εκπομπή εκεί, δεν έχω φύγει, και στα καπάκια ραδιόφωνο. Εκεί ξέρεις, διάφορα άλλα πράγματα προκύπτουν. Κάνεις εκπομπή και στην τηλεόραση. Στο MAD, ναι, συνεχίζω. Και κάνω live εκεί, ναι, μια χαρά. Γράφω το blog μου, ψάχνω. Σε διαβάζουν. Αλήθεια! Και εγώ σας διαβάζω τα editorial σας. Και τι άλλα τέτοια, λίγο ψάχνουμε αυτά. Με το Μύρονα. Πολύ καλά, μια χαρά. Όπως μας αφήσατε. Συγγνώμη, η συγκατοίκηση, πόσο καιρό συγκατοικείτε? Όχι πολύ. Μούγκλε. Με γυναίκα θα έπρεπε να ξέρω πολύ καλύτερα. 1 χρόνο και κάτι. Όσο περνάει ο καιρός, γίνεται πιο βαρετό, γνωρίζεις τον άλλο καλύτερα και συμβαίνει το αντίθετο. Θες το γνωρίζω καλύτερα και γίνεται πιο βαρετό. Ναι, πραγματικά έχω βαρεθεί τόσο πολύ, ευτυχώς που είμαι εδώ να το πω. Δεν λέω αυτό, αλλά όταν μένεις με κάποιον, παιδιά, αυτή είναι η αλήθεια. Είναι διαφορετικά όταν ξεκινάς τις 10 πρώτες μέρες συγκατοίκησης. Μετά από 1 χρόνο, κάποια πράγματα που είχες μια συστολή, μια ντροπή, τα ξεπερνάς. Ωραία, κάτι σκέφτηκα. Σε σχέση με αυτό την ντροπή και τη στολή. Αλλά, παιδιά, η ντροπή και η στολή είναι η τουαλέτα το πρώτο πράγμα. Αυτό δεν σκέφτηκες? Και ήθελα να πω ότι. Παιδιά, όλη η ντροπή και η στολή είναι όταν βγαίνεις πρώτο ραντεβού και πας σε ένα πρώτο ταξίδι, μένεις στο. Πώς θα πας τουαλέτα χωρίς να το καταλάβει ο άλλος είναι. Γιώργο, εκείνη η πρώτη ντροπή. Όταν ξεπεράσεις αυτό και λες πάω τουαλέτα. Δεν θα ακούσουμε τη Μέρη. Πάει να πει ότι έχεις έρθει κοντά με τον άλλον. Και πας. Οι πόρτες πάντως, οι πόρτες πρέπει να μείνουν κλειστές, μένουν κλειστές σε αυτό το σπίτι. Η διακριτικότητα είναι εκεί. Αλλά επειδή έγινε πάρα πολύ, κάπως φυσικά, πώς να το πω, δεν ξέρω, ούτε το πολύ σκεφτήκαμε. Ήταν ο Μύронας, λέω να πάω να μείνω μόνος μου, λες να έρθεις, λέω να έρθω. Και δεν έχει αλλάξει κάτι από τότε και κάπως επειδή όλα έγιναν πολύ φυσικά και ομαλά, δεν έχουμε ιδιαίτερες συγκρούσεις στο κομμάτι της συγκατοίκησης. Άρα ζείτε σαν παντρεμένοι επί της ουσίας. Φαντάζομαι ότι ένας γάμος δεν είναι κάτι περισσότερο από αυτό. Αν και στο μυαλό μου ο γάμος είναι ταυτόχρονα παιδί. Ναι. Okay, ναι. Δηλαδή αυτό κάνει μια σχέση πολύ διαφορετική. Θεωρείς ότι είσαι μικρή για παιδί? Πώς να το πω τώρα αυτό για να μην είναι κιόλας ότι είμαι έτοιμη να γίνω μάνα. Αλλά. Και κρατάει και τη γυλιά. Μάνα. Έχω να σας κάνω μια ανακοίνωση. Δεν θεωρώ ότι είμαι μικρή, όχι. Νομίζω ότι είμαι 28. Όχι, είμαι σίγουρα 28 χρονών. Δεν νομίζω. Είμαι 28. Το θέμα είναι όμως από εδώ και πέρα πώς βλέπεις τον εαυτό σου. Δεν το έχω προγραμματίσει καθόλου. Όχι. Η απάντηση σε αυτήν την ερώτηση είναι: δεν το έχω προγραμματίσει καθόλου. Εάν συνέβαινε, δεν θα φρίκαρα. Δεν ξέρω όμως τι. Το έχεις σκεφτεί όμως, έχεις σκεφτεί με νινή? Ξέρω. Το έχω σκεφτεί, αλλά ξέρεις, στη σφαίρα της φαντασίας λίγο. Όχι πολύ πρακτικά. Γιατί. Το ξέρεις ότι εσύ έχεις αρκετές πιθανότητες να κάνεις δίδυμα? Γιατί έκανε η μαμά μου. Γιατί νομίζω ότι έχει ένα κληρονομικό στοιχείο η διδυμική εσύ. Έχει, αλλά δεν πάει στα δικά μου τα παιδιά. Από άντρα περισσότερο. Τώρα πες δίδυμα, το ξανασκέφτομαι πολύ πιο σοβαρά. Τα σχέδιά σου για το μέλλον είναι όλα μέσα και ο Μύρονας? Δηλαδή μπορείς να φανταστείς τη ζωή σου χωρίς το Μύρονα? Νομίζω ότι μια σχέση θα ήταν πολύ χάλια αν μπορούσες να σκεφτείς στο παρόν το μέλλον σου χωρίς τον άλλον άνθρωπο. Θα ήταν λίγο σαν μήπως πρέπει να χωρίσεις τώρα που δεν σκέφτεσαι τον άλλον. Ξέρεις όμως τι απορώ, ρε παιδί μου, σε μια σχέση που είναι μακροχρόνια με τον Μύρονα είστε πόσα χρόνια μαζί? 2,5-3? Ναι. 2,5-3. Εντάξει, δεν είναι και 10. Επειδή έχω διαβάσει και συνεντεύξεις σου και πέρσι που τα λέγαμε για τέτοια, και ο Μύρονας τα λέει ότι, οκ, ναι, δεν είναι αυτό, αλλά δεν μπορεί να μην έχετε συζητήσει κάποια στιγμή το γάμο και την οικογένεια. Αφού μένετε μαζί. Δηλαδή, έστω και για πλάκα δεν το έχετε συζητήσει. Ναι, εντάξει, αυτά τα αστιάκια που σου κάνουν οι φίλοι και ξέρεις, μαζεύεσαι κάπου και σου λένε, ξέρω, τι θα γίνει, θα παντρευτείτε εσείς. Ναι, είναι αυτό το αστιάκι. Εντάξει, αυτό το αστιάκι μπορεί να παίξει. Αλλά αυτό δεν σημαίνει τίποτα. Και... Εσείς όταν είστε δύο, δεν έχετε ποτέ να το συζητήσετε? Δεν το έχουμε. Δηλαδή να κάτσουμε και να πούμε. Τι λες? Δεν το κάναμε. Όχι, δεν το έχουμε κάνει αυτό ποτέ. Σε τέτοιο πλαίσιο. Αυτός πρέπει να το κάνει. Ναι. Εντάξει. Δεν το κάνετε μαζί. Δεν το κάνετε μαζί. Οκ, αυτός πρέπει να το κάνει. Ναι, δεν το έχει κάνει. Και ξαφνικά έξαλλη. Δεν το έχει κάνει. Δεν το έχει κάνει. Όχι, παιδιά, νομίζω ότι όλα έχουν να κάνουν με την έλευση ενός παιδιού στη ζωή. Μικρή σε φανταζόσουν, δηλαδή σε φανταζόσουν με οικογένεια. Εσύ τι παιδικά χρόνια είχες? Πολύ ήρεμα, πάρα πολύ. Η οικογένεια η δικιά μου νομίζω ότι είναι μια πυρηνική οικογένεια που όλα στρέφονται γύρω από αυτήν. Ακόμα και επειδή ζήσαμε από τα 18 μόνοι μας, δεν σημαίνει τίποτα. Είμαστε νομίζω πολύ δεμένοι. Μας νοιάζει πολύ τι θα πει ο ένας για τον άλλο μέσα στην οικογένεια, οι 4 μας.
Και ήταν πολύ έντονος και ο δεσμός με την αδερφή μου, οπότε όλο το θυμάμαι πολύ ζεστό. Λόγω πολύ ότι οικογενειακό. είστε δίδυμες, Ναι, ή? που είμαστε δίδυμες. Μοιάζετε? Όχι, δεν μοιάζουμε. Καθόλου, Α, δεν είστε όμως γοτικές, είστε. Δυζυγωτικές. Μάλιστα. Από διαφορετικό αμνιακό σάκ. Είναι η καλύτερη σου φίλη. Είναι. Δεν ήτανε. Ήμασταν πολύ έξαλλοι η μία με την άλλη Έγινε? όταν μεγαλώναμε. Γιατί? Έγινε. Ανταγωνισμός. Ναι, υπάρχει. Είναι πολύ περίεργο το συναίσθημα. Αγαπάς πάρα πολύ έναν άνθρωπο και τον έχεις σαν ένα. Είναι σαν να έχει φύγει ένα κομματάκι του εαυτού σου όταν γεννήθηκες, ρε παιδί μου. Είναι σαν να γεννιέσαι ένας και να αποχωρίζεσαι μετά τη γέννα. Οπότε φαντάσου πόσο δέσιμο είναι αυτό και ταυτόχρονα πόσο σου σπάει τα νεύρα με την ίδια ένταση για να υπάρξει και ισορροπία. Οπότε ναι, υπήρχε ανταγωνισμός, χωρίς όμως να πλακωνόμαστε ιδιαίτερα και τέτοια. Υπόγειος ανταγωνισμός. Χωρίς ξύλο. Χωρίς ξύλο. Μια φορά. Όχι τώρα που το σκέφτομαι, την έχω τραυματίσει για τους φορές στην αδερφή μου, αλλά έφταιγε και εκείνη. Με προκαλούσε. Δεν παίζαμε όμως πολύ ξύλο, εντάξει. Και ήταν αυτό. Οπότε τα παιδικά μου χρόνια ήταν πολύ ωραία, πολύ ζεστά, πολύ οικογενειακά. Δεν έχω κανένα φόβο δηλαδή με τους γάμους και όλα αυτά τα πράγματα και τις δεσμεύσεις και όλα αυτά. Αλλά δεν είχα σκεφτεί ποτέ να παντρεύομαι. Δηλαδή δεν είμαι από αυτά τα κοριτσάκια. Εντάξει, το γάμο τον έχεις φανταστεί, δηλαδή θα είναι κάτι ανατρεπτικό, ρε παιδί μου, ή θα είναι κλασικός εκκλησία, το νηφικό, θρησκευτικός γάμος, Ή πολιτικός. παπάς κουμπάρος, πάρτι μετά, ή πολιτικός σε ένα δημαρχείο που να μην το πάρουν και πολύ χαμπάρι, ξέρω εγώ, με το Μύρονα. Όλα με το Μύρονα. Εντάξει, αφού με το Μύρονα έτσι τώρα, τι να σου λέω. Όλα αυτά τα πρώτα, δηλαδή το δημαρχείο, η εκκλησία, δεν ξέρω γιατί δεν με νοιάζουν πάρα πολύ. Εντάξει, έχει διαφορά να παντρευτεί στο δημαρχείο στην εκκλησία. Εγώ μετά σκέφτομαι το μετά. Ότι θα είναι πάρτι. Και θα γίνει χαμός. Ας αποφασίσει κάποιος άλλος το. Ας αποφασίσει κάποιος άλλος Το αυτό. το θρησκευτικό. Το μετά είναι εσύ, το πάρτι. Το μετά είναι. Δεν θα φοράει κανείς τα κούνια σε αυτό το γάμο. Γιατί? Για να χορεύουμε 45 ώρες non-stop. Ο Μύρονας θα τραγουδήσει στο γάμο σας? Ή θα έχετε άλλους? Ανάλογα το budget, Γιώργο. Θα το συζητήσουμε αυτό. Δεν ξέρω. Εσύ το Μύρονα τον θαυμάζεις ως τραγουδιστή? Ναι, Και ως συνθέτη? ως καλλιτέχνη. Ως καλλιτέχνη. Επειδή τα γράφει και τα τραγουδάει. Ναι, γι' αυτό είπα και ως συνθέτη. Ναι, τον θαυμάζω. Δεν νομίζω ότι θα μπορούσα να είμαι με κάποιον που δεν θα μ' άρεσε. Αν ήταν τραγουδιστής και δεν θα μ' άρεσε η μουσική του. Ναι. Αν ήταν. Αν δεν σ' αρέσει αυτό που κάνει ο άλλος για να το θαυμάσεις, δεν ξέρω πώς μπορεί να είσαι μαζί του. Είναι σαν να θέλεις να φύγει ένα κομμάτι ολόκληρο τη ζωή σου. Συγγνώμη, βγαίνετε και χορεύετε. Χορεύετε πολύ με το Μύρονα. Ο Μύρονας δεν χορεύει πάρα πολύ. Κάνει όμως προσπάθειες. Τον είδαμε στο dancing. Κάνει προσπάθεια. Αυτό το πράγμα είναι το μεγαλύτερο άλμα που έχει κάνει ποτέ Δεν χόρεψε εξωτερική. κιόλας, Δεν δεν χόρεψε. τρελαθούμε. Ήταν κούκλος, Ήταν ωραίος, το τα τραγούδι λοιπά. πάρα Και πολύ έκανε ωραίο. 3 βήματα. Το λέει Αυτό. και έκανε 3 βήματα. Αυτά τα 3 βήματα, αν του τα λέει να τα κάνει πριν από ένα χρόνο, Ανέβηκε θα στα Ιμαλάια. λιποθυμούσε. Θα Έλα. λιποθυμούσε και θα σου λέγε όχι με τίποτα. Εσύ τον επηρέασες για να πει ναι? Όχι, δεν τον επηρέασα εγώ. Νομίζω ότι μπήκε σε μια διαδικασία από πέρυσι να αφήσει την κιθάρα κατά μέρους, να αρχίσει να είναι πάνω στο σκηνή χωρίς κιθάρα, που αυτό από μόνο του ήταν πολύ περίεργο. Γιατί βέβαια, δεν γιατί θα κάνει τα ξέρει, χέρια. Ναι, δεν το είχε κάνει ποτέ. Γίτσες. 4-29. 15. 15. 6. Α, Β, Γ, Δ, Ε, Ζ. Πάμε διαφημίσεις. Α, το βρήκαμε. Ζήτα. Ζήτα. Ζήτω. Διαφημίσεις.